Σας υποσχόμαστε ότι θα συνεχίσουμε να είμαστε αντάξει των προσδοκιών σας. Είμαστε και θα είμαστε υπερήφανοι για την καταγωγή μας όπου και αν βρεθούμε. Είπε ο Νίκος Καραμέρος, φοιτητής στο Παιδαγωγικό Τμήμα Ειδικής Αγωγής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, μιλώντας στην εκδήλωση βράβευσης των νέων φοιτητών αποφύτων των Λυκείων Πελοπίου, Λάλα, Βασιλακίου και Λαμπίας που διοργάνωσε ο Δήμος Αρχαίας Ολυμπίας. Σας υποσχόμαστε ότι θα συνεχίσουμε να είμαστε αντάξει των προσδοκιών σας. Και είμαστε περήφανοι για την καταγωγή. Σας υποσχόμαστε πως θα είμαστε περήφανοι για την καταγωγή μας. Αίθουσα εκδηλώσεων του Δήμου πλημμύρισε από όνειρα, ελπίδα και αισιοδοξία, από τα φωτεινά χαμόγελα των νέων επιστημόνων του τόπου που κατέκτησαν τον πρώτο μεγάλο στόχο της ζωής τους. Πέτυχαν την εισαγωγή τους σε σχολές της προτίμησής τους, στα ΕΕ και τα ΤΕΗ της χώρας και έχουν ήδη αρχίσει να χτίζουν τις καριέρες τους. Αυτά τα παιδιά βράβευσε ο Δήμος Αρχαίας Ολυμπίας, αναγνωρίζοντας την προσπάθειά τους και ζητώντας τους να μην ξεχάσουν ποτέ τον τόπο που γεννήθηκαν, μεγάλωσαν και τους έχει ανάγκη στο μέλλον. Μια προσπάθεια που αποκτά ιδιαίτερη σημασία όταν τα παιδιά προέρχονται. Είναι προσωπική μου άποψη αυτή, από σχολεία μη μεγάλων πόλεων, γιατί τότε χρειάζεται μια έτσι ξεχωριστή προσπάθεια. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτό το τρίπτυχο, για μένα είναι ένα τρίπτυχο αυτό της επιτυχίας, είναι η δική σας προσπάθεια, είναι η προσπάθεια, η υπευθυνότητα των σχολείων σας και βέβαια η αγάπη και η στήριξη των γονιών σας. Θερμάστε ευχαριστώ λοιπόν για σας που με τον αγώνα σας, με την προσπάθειά σας πετύχατε αυτό το στόχο, τον έχετε βάλει πράγματι από μικρά και αυτή τη στιγμή θα έλεγα άνοιξαν οι πτερούγες σας. Θα πετάξετε σε έναν άλλο κόσμο, σε μια άλλη περιοχή. Ενταχθήκατε σε αυτό τον ωραίο χώρο και εκεί θα σας δοθεί ευκαιρία να ανοίξετε τα φτερά σας, ανοίγουν καινούργιοι δρόμοι, καινούργιες προοπτικές και πιστεύω ότι αυτές οι προοπτικές θα τις αξιοποιήσετε και για σας και για όλους εμάς, για την κοινωνία μας. Είναι σχολείο το οποίο είναι περιφερειακά και ορεινών όπων. Και πρέπει σε αυτά τα σχολεία, σε αυτά τα παιδιά, σε αυτή την περιοχή να δείχνουμε την ευαισθησία μας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Για τα παιδιά θα να πω βεβαίως τα καλύτερα. Βέβαια, να ξέρετε, σε έχετε ένα πλεονέκτημα. Έχετε θέμα ταυτότητας. Ξέρετε ότι όποιο να μπείτε, είμαι από την Αγία Ολυμπία. Και όλοι σας γνωρίζετε ότι το μπραντ Ολυμπία είναι πιο σημαντικό από το μπραντ Ελλάδα. Όποιος κάνετε στο Google θα το δείτε. Η εκδήλωση άνοιξε μελωδικά με δύο χριστουγεννιάτικα τραγούδια που έπαιξε στο πιάνο η καθηγήτρια μουσικής του Γυμνασίου Αρχαίας Ολυμπίας, Σπυριδούλα Παπάσου. Ακολούθησε η βράβευση των νέων φοιτητών, παραλαμβάνοντας το αναμνηστικό δίπλωμά τους και ένα στικάκι χωρητικότητας 64 MB ως δώρο από το Δήμο. Όλοι τους χειροκρότησαν δυνατά και ευχήθηκαν κάθε επιτυχία στους σπουδαστές στην επαγγελματική τους σταδιοδρομία.